8, meno 2, 3, 4, 3, 5, 7, meno 2, 3, 4, προς, πάνω και κάτω και πάνω, στα μπροστά, χέρια. 1 και 2, στάσεις. 1, 2, τάκ, φεύγω. 2, 3, μένω και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Μην ξεχνάω. Και 1 και 2 και 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 και 1, 2, 3, προς, 2, 3, 1, 2, μένω. Ανοίγω σταυρό, λεκάνη, στροφή,